Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά και σήμερα θα παίξουμε Stumble Guys. Ωραία. Στο Stumble Guys θα παίξουμε την πίστα του Wind, ακούστε, αλλά τη δεύτερη, στην πρώτη. Η πρώτη μου φαίνεται και εκείνος λέει ότι γενικά είναι πολύ δύσκολη. Μπορεί, αν μου το ζητήσετε στα σχόλια, να την παίξουμε, αλλά δεν είμαι και τόσο σίγουρη αν θα την παίξουμε, εντάξει. Όταν είδα το βίντεο αγχώθηκα λίγο, να σας πω γιατί δεν έπαιξε. Και είχε δει επίσης πως ότι υπάρχει ένα μπλοκ που το σκοτώνει, οπότε πιστεύω ότι κάποια τέρματα θα είναι fake. Και το πρώτο σίγουρα είναι fake, δηλαδή όταν πας και στρίβεις θα είναι fake. Διότι φαίνεται πανεύκολο, δηλαδή απλά πας και στρίβεις. Οπότε θα κάνουμε κάτι άλλο, ωραία. Ναι, αυτό. Πάμε να ξεκινήσουμε την πίστα. Ωραία, φύγαμε. Τον κωδικό όταν τον έγραφα τον είδατε. Ωραία. Επειδή μου έδειξε προς τα μπροστά, αγχώθηκα λίγο. Που, ωραία. Και μια καλοτούμπα για καλή τύχη. Πιστεύω ότι αυτό εκεί πέρα το τέρμα θα είναι fake, οπότε δεν θα πάω προς αυτό. Και επειδή δεν έχω δει όλο το βίντεο, δεν ξέρω αν έχει βάλει checkpoint. Γι' αυτό αγχώνομαι λίγο. Δηλαδή δεν είχα δει την πίστα, μόνο το κωδικό είδα, αυτό. Και λίγο είχα δει και πως ήταν εξωτερικά. Παιδιά, είμαι χάλια στο Stumble Guys και γι' αυτό. Οκ. Πάμε. Ωραία. Δηλαδή, ναι. Όχι, δεν έχει checkpoint. Ωραία. Έλα τώρα, γιατί δεν έχει checkpoint. Πόσο κακό και άσχημο είναι αυτό. Και με και χτύπησε, παιδιά. Αυτό το βίντεο αντί να το ονομάσω Stumble Guys, η πίστα του Wind, θα το ονομάσω η αποτυχία μου. Oh my god. Και παιδιά, όποιος θέλω να με κάνει φίλο στο Stumble Guys, να γράψει π.χ. εδώ πάνω έχω το account μου, ωραία. Έλα πάμε αργά. Έλα. Όχι. Ρε, γιατί παιδιά. Από ό,τι κατάλαβα δεν έχει βάλει checkpoint. Και αυτό δεν θα μ' αρέσει καθόλου εμένα. Όχι. Τι έκανα. Ωραία παιδιά. Αν έχει τελειώσει ο χρόνος, τότε τι θα κάνω. Όχι. Παιδιά, θα μείνω στην αρχή, είμαι σίγουρη. Γιατί. Όχι. Ναι, γιατί θα χάσω. Έλα. Μπράβο. Λέτε να το γελάρω και να στρίψω από εκεί. Θα το γελάρω. Όχι. Θα το δούμε. Γιατί μπορεί και εκείνη να μην είναι πίστα που να π.χ. Όχι. Δηλαδή μπορεί να μην είναι και αυτή η πίστα που σας έλεγα. Ότι αυτό που σας έλεγα. Γι' αυτό θα στρίψω, θα το γελάρω έτσι. Καταλάβατε. Τι. Παιδιά, έχω χάσει ήδη. Και στο επόμενο βίντεο, ναι, όχι, στο επόμενο βίντεο που θα βγάλω, θα φτιάξουμε μία πίστα. Και αυτό, ναι. Και θέλω ένας YouTuber να τη στείλει, ή αν θέλετε και εσείς δοκιμάσετε την. Ωραία. Όχι, στο τσακ. Πολύ στο τσακ.
έλα, όχι, γιατί μου το έκανες αυτό. Όχι, γιατί χάνω. Εντάξει, γιατί. Ωραία, πάμε. Και παιδιά, σήμερα θα παίξει και ένα short που δεν θα το περιμένετε. Μπορεί σε εσάς το short να είναι λίγο... να έχει παίξει ήδη αυτά τα short, αλλά θα είναι όλα τα λεφτά πραγματικά. Θα σας αρέσει. Θα είναι τέλειος. Όχι! Ρε, wins. Είμαι noob. Γιατί κάνεις τέτοιες πίστες? Ρε, wins. Να κάνεις μια πίστα εύκολη, ωραία. Κάνε μια πίστα ειδικά για μένα. Ωραία. Please. Όχι. Έλα τώρα. Παιδιά, αυτό το βίντεο θα είναι τι να είναι. Και αν ακούτε κάτι που ακούγεται, είναι... Όχι. Είναι ο παπάς μου που μαγειρεύει. Αυτό. Και γιατί είμαι noob. Wind, γιατί μου το έχεις κάνει αυτό? Έλα, πάμε εδώ, σιγά, carefully. Έλα, όχι. Παιδιά, είμαι noob. Αν το τερματίσω, παιδιά, αν το τερματίσω, θα είναι ό,τι καλύτερο. Έλα, όχι. Έλα, παιδιά, δεν μπορώ. Μέχρι, ακούστε, αν τελειώσει ο χρόνος θα ξαναπαίξω χωρίς να το βγάζω βίντεο για να τερματίσω. Επιτέλους. Έλα, όχι. Γιατί μου το κάνεις αυτό? Έλα, πάμε. Αργά. Έλα, όχι. Παιδιά, ό,τι να είναι. Έχασα. Όχι. Τώρα, τι φάση? Νίγησα, δεν κατάλαβα. Ωραία, παιδιά, τώρα θα σας κλείσω, αλλά θα το περάσουμε. Θα σας δείξω λίγο πριν νικήσω. Ciao. Παιδιά, και είμαι εδώ στο τελικό. Πάμε, 3, 2, 1. Ναι!